Χρόνια πολλά! Πολλά. Μανώλη! Έλα. Σου έχω ένα δώρο. Τι είναι αυτό? Πιάσε. Πουλάκι. Ευχαριστώ πολύ. Αθηνούλα. Ναι. Για πάρ' Πρόσεχε να μπροστό. Ναι, προσέχω. Κωνσταντίνα, πιάσε. Φέρε, ναι. Γιάννη, δικό σου. Φέρ' το. Τέλειο. Χάρη, το θέλεις? Κάτσε να του βάλω λίγη πασχαλινή αγάπη. Ναι. Χριστός Ανέστη! Αλήθεια. Χριστός και του χρόνου! Και τώρα, εγώ θα πετάξω το κόκκινο αυγό για να δούμε ποιος από τους φίλους μου θα πιάσει το κόκκινο αυγό. 1, 2, 3, για να δούμε ποιος το έπιασε. Η Κωνσταντίνα το νούμερο 1, ο Γιάννης το νούμερο 2, ο Μανώλης το νούμερο 3, η Άννα το νούμερο 4 ή η Αθηνά το νούμερο 6. Έχετε 5 δευτερόλεπτα να το σκεφτείτε. Ο χρόνος ξεκινάει τώρα. 5, 4, 3, 2, 1. Τέλος χρόνου. Παρακαλώ, αποκαλύψτε την αλήθεια τώρα. Όσοι είπαν ότι το αυγό το έχει η Κωνσταντίνα το νούμερο 1, κερδίσανε! Και τώρα, ο νικητής θα πετάξει το αυγό. Για να δούμε τώρα ποιος θα το πιάσει. Με το 1, με το 2, με το 3. Φύγαμε! Για να δούμε ποιος έπιασε τώρα το αυγό. Το νούμερο 2, ο Γιάννης. Το νούμερο 3, ο Μανώλης. Το νούμερο 4, η Άννα. Το νούμερο 6, η Αθηνά. Το νούμερο 5, εγώ. Έχετε 5 δευτερόλεπτα να αποφασίσετε. 5, 4, 3, 2, 1. Είστε έτοιμοι να σας το αποκαλύψουμε? Αποκάλυψη τώρα. Όποιος είπε ότι το αυγό το έχει το νούμερο 2, ο Γιάννης, κέρδισε! Μπράβο! Καρδία! Χρόνια πολλά, τσουκρίστε! Μπράβο.